Καλησπέρα σε όλα τα δημιουργικά πλάσματα αυτού του καναλιού. Καταρχήν ευχαριστώ για αυτές τις μηνυματάρες, για αυτά τα σχόλια, για αυτές τις φωτογραφίες με τα έργα σας και με τα υλικά πάντα της Handbrand. Λοιπόν, σήμερα είναι ένα βίντεο που θα το ονομάσω «Ήρθε η Άνοιξη». Ήρθε η ώρα να αλλάξουμε το σπίτι μας, να του δώσουμε μια νέα νότα, μια δροσιά, μια αλλαγή, κάτι που έρχεται το Πάσχα, λίγο κάτι. Η Άνοιξη ολόκληρη, τα λουλούδια, και εκεί που σκεφτόμουν λουλούδια, τα βλέπετε, μου ήρθε να σας φτιάξω ένα ωραίο runner, έτσι μακρύ ωραίο, γεμάτο με στρογγυλά μοτιφάκια που θυμίζουν λουλούδια. Είναι με το ύφασμα το σουέτ, αυτό που είναι για φόδρες, αλλά μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και το βελούδο, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και τα πολύχρωμα. Εμένα το σουέτ μου άρεσε πάρα πολύ, είναι πανέμορφο και μάλιστα το κάναμε και μαξιλάρι. Δείτε εδώ μία γλύκα, δείτε εδώ μία ομορφιά. Λοιπόν, πάμε να δούμε μαζί τα βήματα. Καταρχήν τι έχουμε να δούμε? Το μαξιλάρι θα το αφήσουμε για μια άλλη στιγμή, θα υπάρχει σε kit, θα σας δώσουμε τις διαστάσεις για να μπορείτε να κάνετε μια ωραία ραπτική πάνω σε αυτό. Η εσωτερική γέμιση υπάρχει. Εδώ θα χρειαστούμε 50 εκατοστά ύφασμα σουέτ και θα δούμε μαζί σήμερα βήμα-βήμα το μοτιφάκι, μεγάλο, μικρό, και θα δούμε και πώς καρικώνουμε, πώς κάνουμε το γαζάκι γύρω-γύρω για το ύφασμα και πώς θα το φτιάξουμε να γίνει runner. Πάμε λοιπόν να δούμε τα υλικά μας, γιατί έχουμε πολύ ωραία πράγματα να δούμε μαζί. Όπως καταλαβαίνετε, εδώ δεν θα μπορούσα να μην χρησιμοποιήσω ένα βαμβακερό, ωραίο, στα κάτω νήμα που είναι κανονικά χειροπλεκτικής, αλλά ήταν τέλειο για να γίνουν φουντάκια και μοτιφάκια στρογγυλά. Είναι το Amore Cotton, είναι καθαρό βαμβάκι και θα χρειαστούμε 5 χρώματα παρακαλώ. Θα περισσέψουν, αλλά μπορείτε να κάνετε τόσα ωραία πράγματα και φανταστείτε, έχει 300 μέτρα το συγκεκριμένο. Φανταστικό. Βελονάκι νούμερο 3,5, καλύτερα εργονομικό γιατί έχετε πολλά γυρίσματα. Εδώ έχω επιλέξει να σας κάνω χρωματισμούς, έβαλα σε αυτούς εδώ τους χρωματισμούς το mauve sweat ύφασμα. Το έχουμε διπλωμένο εδώ και θα χρειαστούμε οπωσδήποτε σαπουνάκι, μολυβάκι ή το κλασικό σαπουνάκι. Το μολυβάκι βοηθάει πάρα πολύ για να τραβάτε γραμμές. Σίγουρα οπωσδήποτε κλωστή πολυεστερική που να ταιριάζει ίδια με το ύφασμα, σας το προτείνω, για να μην φανεί πουθενά η κρυφή βελονιά. Και φυσικά θα χρειαστούμε ψαλίδι, θα χρειαστούμε βελόνα μπετονιά για κάποια σημεία, τη μεζούρα οπωσδήποτε και μη σας πω θα χρειαστείτε και ένα χάρακα τον πήρα από το μαγαζί. Είναι υφασμάτων. Δεν θα έχετε τέτοιο. Πάρτε ένα πλαστικό του παιδιού σας. Πάρτε κάτι, δεν χρειάζεται. Κάτι θα έχετε στο σπίτι πάντως που να μπορεί, είναι ίσα ίσα για να μπορούμε να ισιώσουμε το ύφασμα την ώρα που θα το σχεδιάζουμε. Λοιπόν, τα αφήνω στην άκρη και με τι να ξεκινήσουμε? Εγώ λέω με το πλεκτό, το σύνηθες. Πάμε να δούμε το μοτιφάκι μας. Το μοτιφάκι λοιπόν αυτό μπορεί να μπει σε πολύ ωραία μαξιλάρια, μπορεί να μπει σε πολύ ωραία runner, μπορεί να γίνει τσάντα, μπορεί να γίνει ό,τι θέλετε εσείς για να στολίσετε το σπίτι σας. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε, θα βγάλω και το σχεδιάγραμμα και τα νήματα που θα χρειαστώ. Πριν ξεκινήσουμε λοιπόν, πάμε να δούμε τι θα φτιάξουμε. Έχουμε το μεγάλο μοτίφ τα λένε αυτά, και το μικρό μοτίφ. Εδώ είμαστε 13 εκατοστά η διάμετρος και εδώ είναι 8 εκατοστά. Στην ουσία το σχεδιάγραμμα που παίρνετε με το kit είναι 7 σειρές. Οι πρώτες 3 σειρές είναι ίδιες σε πλέξιμο. Η 7η σειρά του μεγάλου είναι και η τελευταία εδώ μετά η 4η σειρά του μικρού. Εύκολα τα πράγματα. Πρώτες 3 σειρές ίδιες και μετά η 7η επαναλαμβάνεται και στο μικρό και ολοκληρώνεται έτσι το μικρό. Πάμε λοιπόν να δούμε τι κολπάκια θα κάνουμε εδώ. Πάμε να το ξεκινήσουμε. Θα κρατήσω το μεγάλο. Οι αλλαγές χρωμάτων γίνεται όπως σας αρέσουν εσάς φυσικά. Εγώ εδώ έχω κάνει μία επιλογή και όπως βλέπετε είναι 5 χρώματα. Παίρνω το βελονάκι το νούμερο 3,5, το εργονομικό της Handbrand. Είναι φανταστικό για τέτοια πράγματα και για τέτοια μικρά αντικείμενα που θα φτιάξουμε. Και ξεκινάμε. Λοιπόν, ξεκινάμε με ένα μαγικό κύκλο. Σχετικά να τον κάνετε μικρό, γιατί έχει να δουλέψετε σε μικρό κομμάτι και με λεπτό νήμα. Πλέκουμε με 3,5 νούμερο βελονάκι. Σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα που δεν τα υπολογίζουμε πουθενά. Η πρώτη σειρά, όπως λέει το σχέδιό μου, έχουμε να κάνουμε 2 μονά ποδαράκια. 1. 2
και ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Επαναλαμβάνουμε άλλες 5 φορές, σύνολο 6 λοιπόν. Ένα μονοποδαράκι. Δεύτερο μονοποδαράκι, ένα γαϊτανάκι. Πάμε λοιπόν να κάνουμε και το έκτο, αυτά τα δύο μονά, έκτη φορά τα δύο μονά ποδαράκια. Ένα. Και το δεύτερο. Φυσικά, όπως λέει και το σχέδιό μου, σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Εδώ θα σφίξετε αρκετά καλά έτσι τον κύκλο μας. Και προσέχτε, εδώ έχουμε απευθείας και αλλαγή χρώματος. Αυτό θα γίνεται και σε κάθε σειρά. Εδώ σε αυτή τη σειρά έχουμε σηκώσει, είχαμε πει, τα πρώτα δύο αλυσιδάκια. Εδώ πάντα γίνεται το κλείσιμο. Και εδώ το κλείσιμό μας, όπως έχουμε δει και σε άλλα βίντεο που αλλάζουμε χρώμα, θα πρέπει να γίνει με το καινούριο χρώμα. Λοιπόν, έχω στο βελονάκι μου το νήμα το πρώτο, το μπλε το σκούρο, και θα κλείσω αυτό το βουβό με το καινούριο νήμα. Γιατί κλείνουμε κάθε σειρά με βουβό. Μη μου αγχωθείτε εδώ, σφίγγεται παλιό και καινούριο νήμα. Σε αυτό το σημείο το κάνω όσο πιο αργά μπορώ. Κόβουμε το πρώτο νήμα, γιατί δεν υπάρχει καμία ουσία αν το κουβαλάτε μαζί σας. Θα έχετε απλά τις κλωστούλες από πίσω. Πάμε τώρα λοιπόν. Η καινούρια μας σειρά ξεκινάει. Η δεύτερη σειρά. Εδώ σε αυτή τη δεύτερη σειρά σηκώνουμε 3 γαϊτανάκια, όπως λέει πάλι το σχέδιό μου, και είναι και η μοναδική νομίζω που σηκώνω 3. Και δουλεύουμε στις τρυπούλες που δημιουργήσαμε, έχουμε 6 τρυπούλες, γιατί σηκώναμε, αν θυμάστε, ανάμεσα στα 2 μονά ποδαράκια, ένα γαϊτανάκι. Δουλεύω μέσα σε αυτό το ίδιο μοτίβο. Θα κάνω 2 μονά ποδαράκια, 1, 2, ένα γαϊτανάκι και άλλα 2 μονά ποδαράκια στην ίδια αυτή τρυπούλα. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και πάμε στην επόμενη τρυπούλα, εδώ. Δύο μονά ποδαράκια, ένα γαϊτανάκι, επανάληψη μέσα στην τρυπούλα, 2 μονά ποδαράκια. Μας έχει μείνει εδώ η τελευταία τρυπούλα, ώστε να βάλουμε 2 μονά ποδαράκια και εδώ. Πάμε να το ξανακάνουμε. Εδώ, 2 μονά ποδαράκια. Ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Και 2 μονά ποδαράκια ακόμα. Με αυτόν τον τρόπο, όπως βλέπετε, μπαίνουμε και αυξήσεις σε κάθε σειρά. Λοιπόν, είμαστε εδώ και έχει έρθει η ώρα να κάνουμε κλείσιμο και αλλαγή χρώματος. Εδώ το κλείσιμο, αν θυμάστε, στην αρχή είχαμε σηκώσει 3 γαϊτανάκια. Θα πάμε στο δεύτερο γαϊτανάκι του αέρα που λέγαμε, εδώ. Πάλι σε αναμονή να πάρουμε το καινούριο χρώμα. Όπως βλέπετε στο έτοιμο είναι το λευκό και του πάει πάρα πολύ. Εγώ δεν θα πάρω το λευκό, γιατί εσείς θα πάρετε το λευκό να το πλέξετε, δεν θα φανεί καλά. Θα πάρω λοιπόν ένα από το σάπιο μήλο για να μπορείτε να δείτε σωστά και την τρίτη σειρά της πλέξης μας. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Κλείνουμε πάλι το βουβό με το νέο χρώμα. Εδώ σφίγγετε όσο μπορείτε τα νήματά σας. Κόβουμε πάλι το παλιό νήμα, αφήνω λίγο νηματάκι για να το στερεώσω, το αφήνω στην άκρη για να μην μας μπερδεύει και πάμε να ξεκινήσουμε. Εδώ λοιπόν, αν είδατε στην κάτω σειρά, δημιουργήσαμε τρυπούλες και σε αυτό το σημείο και πάμε να δούμε την τρίτη σειρά. Σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα. Εδώ λοιπόν έχουν δημιουργηθεί οι τρυπούλες. Σε αυτό το σημείο εδώ μέσα λοιπόν θα δημιουργήσουμε 4 μονά ποδαράκια με έναν ιδιαίτερο τρόπο. Πάμε να το δούμε. Παίρνουμε νήμα, μπαίνουμε, έχουμε 3, παίρνουμε νήμα, κλείνουμε τα πρώτα 2. Τα κρατάμε. Επαναλαμβάνουμε άλλες 3 φορές.
Παίρνουμε νήμα, κλείνουμε τα 2 σε κάθε μονοποδαράκι. 4 σύνολο. Θα μείνουμε εδώ με 5 θυλάκια, παίρνουμε νήμα, τα κλείνουμε όλα μαζί. Και έτσι έχουμε κάνει, ας το πούμε, ένα πεταλάκι. Σηκώνουμε τώρα 2 γαϊτανάκια στον αέρα, 1, 2 και πάμε στην επόμενη τρυπούλα. Επαναλαμβάνουμε. Κλείνουμε τα πρώτα 2, ξανά επαναλαμβάνουμε. Κλείνουμε τα πρώτα 2, 4 φορές σύνολο. Πέντε στο βελονάκι μου, παίρνω νήματα, κλείνω και τα 3 μαζί. Σηκώνω 2 γαϊτανάκια στον αέρα. Εδώ να μην μας φύγει. 1, 2. Πάω στην επόμενη τρυπούλα, είναι ανά 2 μονά ποδαράκια της κάτω σειράς οι τρυπούλες. Παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2 και επαναλαμβάνω άλλες 3 φορές. 5 στο βελονάκι μου, παίρνω νήματα, κλείνω και τα 3 μαζί. 2 γαϊτανάκια. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε και το τελευταίο μας πεταλάκι, πεταλάκι το ονομάσαμε, με τα μονά ποδαράκια. Κρατήσαμε τα 2, πάμε στο δεύτερο, κλείνουμε τα πρώτα 2, τα υπόλοιπα τα κρατάμε, ξαναπαίρνουμε νήμα, κλείνουμε τα πρώτα 2 και τελευταία φορά και τέταρτη. Κλείνουμε τα πρώτα 2, μένουμε με 5, παίρνουμε νήμα και σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα και πάμε να κλείσουμε τη σειρά μας. Αυτή η σειρά προτείνω να μην πάτε στα γαϊτανάκια που έχουμε σηκώσει, αλλά κάπου εδώ στο αρχικό που είμαστε εδώ στη βάση. Εδώ έχουμε πάλι αλλαγή χρώματος. Θα πάρω τώρα το λιλά, που είναι πολύ ωραίο. Θα κάνω εδώ το βουβό μου, γιατί κάθε σειρά είπαμε κλείνεται με βουβό και αλλαγή χρώματος. Σφίγγω λίγο να μην μου φύγουν τα νήματα. Εδώ. Θα κόψω το νήμα για να μην το κρατάω. Εσείς μπορείτε να το κόβετε και λίγο πιο μετά. Δηλαδή μπορεί να πλέκετε λίγο και μετά να το κόψετε. Ό,τι σας βολεύει εσάς. Λοιπόν, πλέκω το λιλά και πάμε να ξεκινήσουμε. Αυτή η σειρά είναι 3 μονά ποδαράκια. Καθίστε να το πιάσω, να μην μπερδεύετε με άλλα νήματα. Εδώ. Έχουμε λοιπόν εδώ, είναι η σειρά εδώ που είναι 3 μονά ποδαράκια και άλλα 3 μονά ποδαράκια μέσα στην κάθε τρυπούλα. Εδώ. Πάμε να ξεκινήσουμε. Θα σηκώσουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα και εδώ στην πρώτη τρυπούλα θα ολοκληρώσουμε 3 και 3 μονά ποδαράκια. 1, 2, 3 και άλλα 3. Χωρίς να σηκώσουμε γαϊτανάκι, χωρίς τίποτα άλλο, πάμε στην επόμενη τρυπούλα και ολοκληρώνουμε πάλι 3 και 3 μονά ποδαράκια. 6 δηλαδή. 3 λοιπόν και άλλα 3. Επαναλαμβάνουμε το ίδιο σε κάθε τρυπούλα, χωρίς να σηκώνουμε κάποιο γαϊτανάκι ή κάτι άλλο. Σύνολο λοιπόν θα έχετε αυτή τη στιγμή, μόλις ολοκληρώσετε και τη σειρά αυτή που είναι η τέταρτη, 72 θυλάκια. Σε αυτό το σημείο μετρήστε κιόλας,
για να είστε σίγουρες ότι το κάνετε σωστά. Πάμε να κάνουμε εδώ και το τελευταίο μονόποδαράκι. 6 είπαμε ότι χρειαζόμαστε σύνολο, είναι το έκτο και ήρθε η ώρα να κλείσουμε. Σε αυτή τη σειρά λοιπόν θα μπαίνουμε εδώ στο γαϊτανάκι που είχαμε σηκώσει στον αέρα, αναμονή για καινούριο νήμα, καινούριο χρώμα δηλαδή. Εδώ θα μπούμε, κλείνουμε πάλι με ένα βουβό. Εδώ. Σφίγγουμε τα νήματά μας, πάλι κόβουμε το νήματάκι μας, δεν υπάρχει ουσία να το κουβαλάτε μαζί σας. Αυτό το αφήνουμε και κάτω γιατί πια έχουμε καινούργια χρώματα μετά, τα επόμενα. Λοιπόν, και πάμε. Η πέμπτη σειρά πια είναι από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι εδώ σε αυτή τη σειρά και μέσα εδώ, ξεκινώντας από το πρώτο που σηκώσαμε το γαϊτανάκι, κάνουμε ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Αυτό είναι και όλη η πέμπτη σειρά. Ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Προχωράμε με αυτόν τον τρόπο. Εγώ θα ολοκληρώσω την πέμπτη σειρά για να πάμε στην έκτη. Πάμε να κάνουμε εδώ και το τελευταίο μας άριχτο. Όπως σας είπα, εδώ έχουμε 72 θυλάκια. Σημαντικό είναι για να μπορεί να βγει η επόμενη σειρά, η έκτη πια. Λοιπόν, κάνουμε κλείσιμο. Θα μπούμε εδώ στο πρώτο αν είναι θυλάκι. Εδώ έχουμε αλλαγή χρώματος. Θα πάρω το ωραίο αυτό το μπλε τζιν που πραγματικά του ταιριάζει να είναι σε αυτό το σημείο, στην έκτη σειρά. Να κλείσουμε το βουβό μας. Εδώ. Κόβω πάλι το σάπιο μήλο, να μην μας ενοχλεί, το αφήνω στην άκρη και πάμε. Η επόμενη σειρά έχει μια πάρα πολύ όμορφη πλέξη. Είμαστε εδώ, σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα και πάμε να πλέξουμε μέσα στα θυλάκια μας. Το πρώτο αυτό μονόποδαράκι που θα δείτε θα το κάνουμε στο σημείο που σηκώσαμε και τα 2 γαϊτανάκια. Παίρνουμε νήμα, μπαίνουμε, παίρνουμε νήμα, κλείνουμε τα πρώτα 2, τα κρατάμε. Πάμε στο επόμενο θυλάκι, εδώ, πάλι για μονόποδαράκι. Παίρνουμε με το βελονάκι μας, κλείνουμε τα 2. Πάμε στο τρίτο θυλάκι πια, να ολοκληρώσουμε ένα μονόποδαράκι. Κλείνουμε πάλι τα πρώτα 2. Μένουμε με 4 στο βελονάκι μας, παίρνουμε νήματα, κλείνουμε όλα μαζί και σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα. Συνεχίζουμε και επαναλαμβάνουμε το ίδιο. Πάμε να το δούμε. Πάμε στο επόμενο θυλάκι το άπλεκο εδώ, να ολοκληρώσουμε ένα μονόποδαράκι που απλώς θα πάρουμε νήμα και θα κλείσουμε τα πρώτα 2. Κρατάμε τα υπόλοιπα. Πάμε στο επόμενο θυλάκι. Κρατάμε. Κλείνουμε, μένουμε με 4, τα κλείνουμε όλα μαζί. 2 γαϊτανάκια στον αέρα. Λοιπόν, πάμε να κλείσουμε και την έκτη σειρά μας. Το κλείσιμό μας δεν θα γίνει εδώ στην αρχή, θα γίνει κάπου εδώ για να βγει ωραίο. Και θα πάρουμε το τελικό χρώμα που έχουμε επιλέξει εδώ, το γαλάζιο. Εννοείται θα χαρώ να δω και τις δικές σας αλλαγές στα χρώματα. Και πάμε εδώ να κλείσουμε πάλι με βουβό. Σε αυτό το σημείο, εδώ. Να σφίξω λίγο τα νήματα γιατί θα μας φύγουν όλα. Εδώ. Κόβω πάλι το σκούρο χρώμα.
βγάζω στην άκρη και πάμε να δούμε τι ομορφιές είναι η τελευταία και 7η σειρά μας. Να σφίξω αρκετά το νήμα μου. Εδώ. Λοιπόν, σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2 και πάμε να δούμε τι κάνουμε. Εδώ σε αυτή τη σειρά και 7η και τελευταία είναι και η 4η σειρά στο μικρό μοτιφάκι. Δηλαδή, το μικρό μοτιφάκι είναι οι πρώτες 3 σειρές, 1, 2, 3 και μετά είναι η 7η που θα δούμε τώρα. Η 7η από το μεγάλο. Έτσι έχουμε ολοκληρώσει και το μικρό μοτιφάκι. Λοιπόν, σηκώσαμε 2 λοιπόν γαϊτανάκια στον αέρα. Θα δουλέψουμε μέσα στις τρυπούλες αυτές που έχουν δημιουργηθεί. Βλέπετε εδώ που είναι ένα 3 μονά ποδαράκια και πάμε. Ξεκινάμε με ένα μονό μισό ποδαράκι. Παίρνουμε νήμα δηλαδή και τα κλείνουμε όλα μαζί. Και συνεχίζουμε μέσα στην ίδια τρύπα με 4 μονά ποδαράκια. 1, δεύτερο μονό ποδαράκι, τρίτο μονό ποδαράκι, τέταρτο μονό ποδαράκι. Ολοκληρώνουμε πάλι άλλο ένα μονό μισό ποδαράκι. Παίρνουμε νήμα δηλαδή και τα κλείνουμε όλα μαζί. Πάμε στο επόμενο, δεν σηκώνουμε καθόλου γαϊτανάκια τίποτα, πάμε στην επόμενη τρυπούλα. Πάλι ξεκινάμε μέσα στην τρυπούλα ένα μονό μισό ποδαράκι. Κάνουμε 4 μονά ποδαράκια, ολόκληρα δηλαδή. Ένα, 2, 3, έχουμε άλλο ένα. Και ένα μονό μισό ποδαράκι πάλι μέσα στην ίδια τρύπα. Προχωράμε με τον ίδιο τρόπο. Προχωράμε και κάνουμε στην επόμενη τρυπούλα ένα μονό μισό ποδαράκι. Εδώ. Και 4 μονά ποδαράκια και άλλο ένα μονό μισό ποδαράκι. Και μονό μισό ποδαράκι. Συνεχίζουμε το ίδιο, πάμε σε κάθε τρυπούλα και όπως λέει και το σχέδιό μας, αν το δείτε είναι 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 24 τρυπούλες και 24 τέτοια, ας το πούμε, μπιρμπιλάκια. Αυτό το είναι σαν να γίνει το δαντελάκι που βλέπετε εδώ. Και γι' αυτό είναι η σειρά που κλείνουμε και το μικρό και το μεγάλο. Τώρα, τι πρέπει να κάνετε εσείς? Καταρχήν πρέπει να μου ολοκληρώσετε 8 μικρά και 2 μεγάλα. Φυσικά, αν θέλετε, όπως σας είπα, περισσεύει νήμα. Μπορεί να μου φτιάξετε μοτιφάκι για το ωραίο το μαξιλαράκι. Μπορεί να κάνετε για κάτι άλλο. Μπορεί να βάλετε στο κέντρο, εδώ αν θέλετε. Στο runner, θα το ανοίξω και τώρα να το δούμε. Το επόμενο βήμα φυσικά είναι να στερεώσετε καλά τα νήματα. Αυτό θα γίνει με τη βελόνα μπετονιά, με πολύ έτσι επιμέλεια και νοικοκυράδα, όπως μ' αρέσει να λέω, μέσα εδώ και θα τα στερεώσετε για να είναι όλα έτοιμα και όμορφα στη σειρά, όπως τα έχουμε και εμείς εδώ, για να μπορέσουμε να πάμε μετά στο κομμάτι που έχει να κάνει με το ύφασμα. Να αφήσω λοιπόν τα νήματα στην άκρη και νομίζω ήρθε η ώρα και το μοτιφάκι, θα περιμένω να δω τις ομορφιές σας, να βγάλω το ύφασμα και να μιλήσουμε γι' αυτό. Λοιπόν, μέσα στο kit σας έχουμε βάλει 50 εκατοστά ύφασμα σουέτ. Αυτό επιλέξτε με, δείτε λιγάκι μια χρωματάρα για να δείτε πόσο όμορφο είναι αυτό το χρώμα. Λοιπόν, 50 εκατοστά, το φάρδος, γενικά τα υφάσματα είναι ωραίο να τα μετράμε με φάρδι. Το συγκεκριμένο έχει φάρδος 1,5 μέτρο. 150 εκατοστά δηλαδή. Φάρδος στα υφάσματα λέμε αυτό το μήκος, όπως καταλαβαίνετε, το μακρύ. Πάμε να δούμε τι κάνουμε. Είναι 45, θα σας μείνουν τελικό, δηλαδή στην ουσία τι θα μου κάνετε. Θα το γυρίσω λίγο για να το δείτε.
Εδώ θέλω λίγο δουλίτσα και θα την εξηγήσω και στα κορίτσια που ακόμα δεν γνωρίζουν. Λοιπόν, όπως βλέπετε εδώ το συγκεκριμένο ύφασμα το έχουμε ήδη καρικώσει. Έτσι λέγεται. Δηλαδή, εδώ στην άκρη βλέπετε έχει περαστεί διπλό το ύφασμα και από εδώ είναι μονό. Σε αυτή την πλευρά έχει μείνει το υφασματάκι εδώ, το έχουμε πιάσει έτσι ελαφρά με μία πρόχειρη βελονιά όπως λέμε, που εσείς μπορείτε να κάνετε το ίδιο ή να μου βάλετε καρφιτσούλες. Και κανονικά εδώ χρειάζεται άλλη μία εδώ να γυρίσουμε το ύφασμά μας και να μπορέσουμε από πάνω να κάνουμε το καρίκωμα, το στριφωματάκι όπως το γνωρίζετε. Εδώ, όπως έχει γίνει και από αυτή την πλευρά. Αυτό που βλέπετε τώρα είναι μία βελονιά που είναι βοηθητική. Αυτό θέλω να καταλάβετε. Πάμε όμως λίγο να σας δείξω και σε ένα ύφασμα που δεν είναι καρικωμένο, δεν είναι έτσι με το πρόχειρο γαζάκι και όλα αυτά τα ωραία. Λοιπόν, από την καλή πλευρά λοιπόν του υφάσματος, όταν παίρνουμε ένα ύφασμα, καταλαβαίνουμε ότι έχει κοπεί από ένα τεχνίτι με ένα ψαλίδι. Υπάρχει λοιπόν πιθανότητα κάποιες φορές να έχει κάποια ξέφτια ή να μην είναι ολόισιο. Το πρώτο πράγμα λοιπόν που πρέπει να κάνετε εσείς, να το διπλώσετε. Βγάζω το χάρακα που σας είπα στην αρχή. Εσείς βρείτε και κάτι άλλο. Μπορεί να είναι κάπου εδώ η άκρη του τραπεζιού σας, του πάγκου. Μπορεί να είναι μια καλή μεζούρα και την έχετε στερεώσει. Λοιπόν, το διπλώνουμε στα 2. Θα χρειαστείτε καρφίτσες, εδώ. Και εφόσον το ύφασμά μας είναι 50 εκατοστά, εμείς χρειαζόμαστε για να κάνουμε αυτό το ωραίο στριφωματάκι στις δύο πλευρές και στις ακριανές, να φάμε περίπου 2 με 2,5 εκατοστά από το ύφασμά μας στις άκρες, εδώ. Εσείς θα πάρετε και μια μεζουρίτα να το μετρήσετε σωστά. Το ίδιο θα κάνουμε και από την άλλη πλευρά, όπως και στις κοντές πλευρές, από εδώ. Με ένα ωραίο σαπουνάκι ή με ένα ωραίο μολυβάκι που είναι σημαδέματος, έχετε υπολογίσει περίπου 2,5, σε κάποια σημεία θα είναι πιο στενό όπως βλέπετε εδώ και σε κάποια άλλα θα είναι πιο φαρδί. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν και παίρνοντας ωραίες καρφιτσούλες και πιάνοντας και την κάτω πλευρά, εδώ, έτσι με αυτόν τον τρόπο που μόλις πριν από λίγες μέρες μου έμαθε μία φίλη, γιατί και εγώ δεν είμαι καλή στη ραπτική θέλω να σας πω. Λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο μπορείς γυρνώντας να σημαδέψεις και την πίσω πλευρά με το ίδιο το μολυβάκι και με το χάρακά σου και έτσι να είσαι σίγουρη πού πάει ακριβώς το ύφασμά σου ίσιο. Τι καταφέραμε τώρα με αυτό? Ακούστε τι καταφέραμε. Να σας το δείξω λιγάκι εδώ. Το πρώτο πράγμα που χρειαζόμαστε είναι να γίνει αυτό εδώ το κομμάτι. Εδώ. Το γυρνάω από την ανάποδη για να το δείτε. Αν θέλετε μπορείτε να το αφήσετε με τις καρφιτσούλες και να μην κάνετε αυτό το πρόχειρο γαζάκι που έχουμε εμείς εδώ. Καταφέραμε λοιπόν, εδώ ακριβώς είναι το σημάδεμά του και θα χρειαστεί να γυρίσουμε άλλη μία φορά έτσι το ύφασμά μας και αυτά τα 2,5 εκατοστά να μοιραστούν στο μέσα ύφασμα και στο έξω. Πάντα χρειάζεται πολλές καρφιτσούλες ή θα το ξαναπεράσετε με ψεύτικο γαζάκι όπως ονομάζεται ή με πολλές καρφιτσούλες με αυτόν τον τρόπο και θα κάνουμε τώρα εδώ τη βελονιά, μια πολύ ωραία και μυστική σιγά σιγά που δεν φαίνεται. Αυτό πώς γίνεται? Πάμε να το δούμε. Έλατε να πάρουμε εδώ τη βελονίτσα, έχω βάλει κλωστή νάιλον έτσι ωραία που είναι σταθερή. Προσέχτε, έχουμε δύο τρόπους. Ο ένας είναι με καρφιτσούλες, όπως το έχω από αυτή την πλευρά, και ο άλλος τρόπος είναι που έχουμε ξανά εδώ κάνει το ψεύτικο γαζάκι, δεύτερη φορά, και εδώ μπορούμε να ράψουμε. Ό,τι σας βολεύει και ό,τι μπορείτε. Και φυσικά, αν έχετε μηχανή, όλα αυτά δεν τα συζητάμε, έχετε τελειώσει πριν από μας. Λοιπόν, πάμε εδώ να δείτε. Η βελονιά αυτή τι θέλουμε? Θα σας δείξω λίγο. Τσιμπάμε λίγο εδώ το ύφασμα. Πιάνουμε λίγο τις σύνες του υφάσματος κάτω. Δεν θέλουμε η βελόνα να περάσει από κάτω. Με αυτόν τον τρόπο. Προχωράμε πάλι από εδώ. Τσιμπάμε πάλι. Σιγά σιγά. Φορέστε και μία δαχτυλίθρα αν σας βολεύει. Επάνω. Πάμε πάλι κάτω και τσιμπάμε τις σύνες. Αυτό θέλω να δείτε από το ύφασμα. Δεν περνάει η βελονιά μου από κάτω. Θέλουμε να μην φαίνεται. Βλέπετε? Μόνο η βελόνα μου φαίνεται. Εδώ. Και η καρφίτσα μου.
ξαναπηγαίνω επάνω και είναι έτσι σαν να δημιουργώ ένα νι. Αυτό ας το πούμε, πώς να το πούμε τώρα, βελονιά στριφώματος. Είναι σαν να κάνουμε στρίφωμα σε ένα ρούχο, είναι το ίδιο πράγμα. Εδώ. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν θα πάμε περιμετρικά. Κάτι άλλο που συστήνω να κάνετε και να μην κόψετε το ύφασμά σας, γιατί βλέπετε εγώ στο έτοιμο το runner έχω κάνει μητούλα. Δείτε πόσο εύκολο είναι. Όταν θα έχετε τελειώσει όλα αυτά την βελονιά στριφώματος, όπως την ονομάσαμε, εδώ πάει μόνο του στο κέντρο, αν το δείτε, το φτιάξουμε λίγο ωραία, στις δύο μύτες και μπορείτε με τον ίδιο τρόπο καταρχήν να ράψετε εδώ με αυτή τη βελονιά που μόλις σας έδειξα του στριφώματος και αν θέλετε μπορείτε και εδώ. Δεν είναι απαραίτητο, εδώ μπορεί να μείνει κενό γιατί θα είναι σταθερό από εδώ. Και τι μένει μετά, αν γυρίσουμε εδώ το πλεχτό μας, θα σας πάω στο έτοιμο γιατί πολύ μόβ ύφασμα είναι εδώ και θα μπερδευτείτε κι εσείς, ήρθε η ώρα να ανοίξω το runner. Το runner που δεν με αφήνουν τόση ώρα να ανοίξω. Λοιπόν, δείτε εδώ μια ομορφιά. Δείτε τι όμορφο που γίνεται. Λοιπόν, πάμε στη μία πλευρά για να το δείτε τι έχουμε κάνει από πίσω. Εδώ. Έχει γυρίσει λοιπόν το ύφασμα, έχει ολοκληρωθεί εδώ το γαζάκι, έχει φύγει το ψεύτικο γαζάκι που έχει κρατήσει ίσα ίσα εδώ το ράψιμό μας για να μας βοηθήσει. Είναι βοηθητικό αυτό, το έχουμε ψαλιδίσει και έχει φύγει. Και μένει τώρα μετά με αυτόν τον τρόπο να τοποθετήσουμε τα μοτιφάκια μας εκεί που εμάς μας αρέσει, γιατί υπάρχει πιθανότητα εσείς να θέλετε να βάλετε και ένα ωραίο μοτίφι εδώ στο κέντρο. Μπορεί να θέλετε να βάλετε κατά μήκος, να μην θέλετε να το κάνετε μόνο εδώ που τα έχω βάλει εγώ. Πάντως ο τρόπος είναι ότι πάλι με τη βελόνα και με την κλωστή που ταιριάζει με τα υφάσματά μας και τα χρώματά μας, είμαστε σε αυτό το σημείο, δείτε λιγάκι πώς είναι ραμμένο, εδώ, το βλέπετε. Τσιμπάμε πάλι λίγο το υφασματάκι μας από μέσα και το πλεχτό μας και το στερεώνουμε. Το ίδιο έχει γίνει και εδώ. Βλέπετε που δεν φαίνεται, λίγο τσιμπάμε με την ίδια βελονιά που σας έδειξα. Πάλι εδώ μέσα σιγά σιγά λίγο πλεχτό ίνα, λίγο ίνα του υφάσματος και έχουμε ολοκληρώσει αυτή την ομορφιά. Δεν παθαίνει τίποτα αν το ράψουμε σωστά. Και κάτι άλλο, τα φουντάκια που βλέπετε, σας έχω και βίντεο που έχει γίνει. Έχει γίνει βίντεο στη ζώνη μακραμέ που πραγματικά είναι υπέροχα. Τι έχω κάνει εδώ, έχουμε κόψει 16 εκατοστά μήκος τα νηματάκια και κόψαμε 25 τεμάχια, τα διπλώσαμε και θα δείτε στο βίντεο που σας λέω, ευκαιρία να δείτε και το βίντεο μακραμέ ζώνη, πώς τα έχουμε φτιάξει. Λοιπόν, εσείς δείτε τα kit. Δείτε τι ομορφιές σας έχουμε φτιάξει με υφάσματα, στολίστε στο σπίτι σας. Διαλέξτε τα χρώματά σας, τα μαξιλάρια σας και ό,τι άλλο θέλετε. Και τι άλλο θα κάνετε? Για πατήστε μου εδώ στο κουδουνάκι να τα λέμε κάθε εβδομάδα με ένα νέο βίντεο. Φιλάκια πολλά, γεια σας!